Τι στο καλό συμβαίνει στην Ελλάδα έτσι πεντακάθαρα. Γιατί με αφορμή την έκθεση περί πλούτου και περί πλουσίων που έβγαλε η τράπεζα η UBS, μας δίνει και μια δυνατότητα να δούμε αναλυτικά πού στεκόμαστε και τι ανοησίες μας λένε και ακούμε. Αλλά όταν λέω να δούμε και να το κατανοήσουμε. Πέρα από αυτά τα οποία συνήθως συζητάμε και λέμε, δεν μας φτάνουν οι μισθοί, να το δούμε λοιπόν και αποτυπωμένο σε μια δραματική πραγματικότητα. Πριν πάω όμως σε αυτό, θέλω να πω τα εξής. Σε σχέση με αυτό το ζήτημα της κυρίας Καριστιανού, με το Whereabout Travel στην ιδιωτική κεφαλουχική της εταιρεία και που πήρε μέσω ενός πληστηριασμού ένα ακίνητο στην Αθήνα μαζί με τον πρώην σύντροφό της, έτσι έχω ακούσει, αλλά τέλος πάντων τι με νοιάζει, δεν με νοιάζει. Σίγουρα είναι λίγο σοκαριστικό, αλλά και αποκαλυπτικό. Δηλαδή, το 23, 6 Νοεμβρίου, έτσι. Πότε έγινε το Μτεμπόν, το ότι μία γυναίκα προχωράει σε μια αγοροπολισία εν μέσω πένθους, τώρα μπορεί να μην ήταν η ίδια, να ήταν ο σύντροφός της, ό,τι και να είναι. Εκεί όμως που πιστεύω ότι είναι ίσως το πραγματικό σκάνδαλο, είναι αυτό που γνωρίζω, ότι ο σύζυγός της, ο πρώην, ο κύριος Ψαρόπουλος, ασχολείται με τα funds εδώ και χρόνια. Αυτό που θα ήταν λοιπόν, θα λέγαμε έτσι, ένα πραγματικό κομμάτι σκανδάλου, το ένα είναι ζήτημα ηθικής τάξης, γιατί δικό της δικαίωμα είναι να κάνει ό,τι θέλει. Θα ήταν αν, ας πούμε, λέω τώρα, αυτό δεν ισχύει, είναι μια εικασία, δεν γνωρίζω απολύτως τίποτα, κάνω μια εικασία, μήπως ο πρώην σύζυγός της την ενημέρωσε για την ύπαρξη του ακινήτου και προχώρησε όλη αυτή η διαδικασία. Αλλά μην ξεχνάτε, και το έχουμε δει πάρα πολλές φορές, σε δεκάδες ανθρώπους που ήρθαν στην Ελλάδα ως βουλευτές και ως υπουργοί και ως δεν ξέρω τι, υπηρέτες υποτίθεται του ελληνικού λαού, μούσια, όχι σε τα δικά μου που είναι λεπτά, μιλάμε μουσια από εδώ μέχρι το Πακιστάν, ας πούμε. Λοιπόν, που μπήκανε με ένα σπιτάκι και φύγανε, ας πούμε, βγήκανε με 100. Η εποχή που πεθαίνουν οι πολιτικοί στην Ψάθα, άσχετα τα τραγικά τους λάθη, όχι, έχει τελειώσει. Δηλαδή, ο τελευταίος που θυμάμαι και γνωρίζω ήταν ο Τρικούπης. Όμως, ας πάμε λιγάκι στο δικό μου στο θέμα. Το πρώτο είναι πόσο χρειάζεται ένας εργαζόμενος για να ζήσει με αξιοπρέπεια π.χ. στην Ελλάδα. Υπάρχει το Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ, το ερευνητικό κέντρο δηλαδή των συνδικάτων, και λέει ότι θέλει 1.052 ευρώ μεικτά το μήνα. Εγώ βέβαια έχω τη γνώμη ότι τα Ινστιτούτα της ΓΕΣΕ και η ΓΕΣΕ ολόκληρη εδώ και δεκαετίες μαζί με τον Μάο Τσετούν που έχουν για πρόεδρο πηγαίνουν χέρι-χέρι με τις κυβέρνησεις. Okay. Λοιπόν, αυτό είναι γύρω στα 900 ευρώ καθαρά. Γιατί ο διάμεσος Έλληνας εργαζόμενος, αυτός που λέει, στέκεται δηλαδή στη μέση της σειράς με τους μισούς να παίρνουν τα λιγότερα και τους άλλους μισούς τα περισσότερα, το 2025 έβγαζε 830 ευρώ καθαρά το μήνα. Αρκετά κάτω από το κατόφλι της επιβίωσης. Δεν το συζητάμε. Την ίδια χρονιά, οι μεγάλες εταιρείες που είναι εισηγμένες στο χρηματιστήριο μοίρασαν στους μετόχους τους 6,1 δισεκατομμύρια ευρώ σε μερίσματα. Το μεγαλύτερο ποσό από το 2007. Από τα χρόνια δηλαδή πριν από την κρίση και τις χρεοκοπίες. Και ανάμεσα σε αυτούς τους δύο αριθμούς, αδέρφια, δεν υπάρχει αντίφαση. Υπάρχει ένας μηχανισμός.
και θα το γυμνώσουμε βήμα με βήμα, με απλά λόγια και εξηγώντας και κάθε λέξη σαν να τη λέμε μια παραμύθικα, παιδιά μου, που δεν αφορά τα παραμύθικα τα παιδιά, ούτε καν παραμύθικα μεγάλους. Ας βάλω λοιπόν αυτό το χάρακα, γιατί θα κριθούν πάνω σε αυτόν το κατόφλι της αξιοπρεπούς διαβίωσης στα 1.052 ευρώ μεικτά. Μεικτά λοιπόν σημαίνει πριν υπάρχουν φόροι, ασφαλιστικές φορές, καθαρά στο χέρι μένουν γύρω στα 900. Και με μια ακόμα διευκρίνηση που έχει σημασία, το ποσό αυτό είναι το ελάχιστο για έναν εργαζόμενο, όχι για μια ολόκληρη οικογένεια. Στον νοικοκυριό με παιδιά χρειάζεται πολλαπλάσια φυσικά για να σταθεί στα πόδια του. Και βάλουμε τώρα αυτό στο κατόφλι της πραγματικότητας. Ο κατώτατος μισθός, το ελάχιστο που επιτρέπεται να πληρωθεί ένας εργαζόμενος, είναι κάτω από τα 800 ευρώ. Δηλαδή είναι πολύ πιο κάτω από τη γραμμή της αξιοπρεπούς διαβίωσης. Και ο διάμεσος μισθός, ο μισθός δηλαδή του ανθρώπου που στέκεται στη μέση της σειράς, είναι 830. Πάλι κάτω από τους μισθούς που χρειάζεται για ένας κάποιος άνθρωπος, αυτό που θα λέμε μιας αξιοπρεπούς διαβίωσης. Τώρα βέβαια τι θα πει αξιοπρεπής διαβίωση είναι ένα βασικό θέμα. Με άλλα λόγια, ο τυπικός Έλληνας εργαζόμενος βγάζει λιγότερα από ότι το ίδιο το Ινστιτούτο των Συνδικάτων ορίζει ως ελάχιστο για μια αξιοπρεπή ζωή. Και φυσικά η δουλειά έχει πάψει να αγγιάται την επιβίωση. Και υπάρχει και ένα δεύτερο, ακόμη πιο χαμηλό επίπεδο. Το κράτος δίνει σε όσους ζουν σε ακραία φτώχεια ένα ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Για ένα άτομο μόνο του, το ποσό αυτό ανέρχεται στα 216 ευρώ, δηλαδή γύρω στα 7 ευρώ την ημέρα. Και είναι γύρω στα 250.000 νοικοκυριά που ζουν από αυτό. Αυτός είναι ο πάτος, ο ελληνικός πάτος. Και για να δούμε πόσο έχει βουλιάξει η αγοριστική, θα δούμε και πόσο βγάζουν εκεί που έχουμε αύξηση του πλούτου στην Ελλάδα, έτσι. Θα δούμε και πώς γίνεται αυτό, μισό όμως. Ας πάμε σε εμάς εδώ τα φτωχαδάκια να συζητήσουμε ακριβώς με τους αριθμούς που μας έχουν φορτωμένους πάνω, λες και ανοίγουμε, λες είμαστε σε κανένα Νταχάου, γιατί περί Νταχάου πρόκειται η Ελλάδα. Με τις περιφράξεις της και με τις περιφράξεις και τις πραγματικές και τις, θα λέγαμε, τις αόρατες, αυτές που δεν αφήνουν να αναπνεύσει ο άνθρωπος. Λοιπόν, πόσο έχει βουλιάξει λοιπόν η αγοραστική δύναμη, δηλαδή το πόσα πράγματα μπορείς πραγματικά να αγοράσεις με το μισθό σου. Ο μέσος πραγματικός μισθός το 2025 ήταν 14.998 ευρώ, μειωμένος κατά 31% σε σχέση με το 2009. Και η αγοραστική δύναμη του Έλληνα φτάνει μόνο και μέχρι το 67% του μέσου ευρωπαϊκού όρου. Παίρνουμε βεβαίως τα 2 τρίτα, βέβαια παίρνουμε το τρίτο και το μακρύτερο, αλλά παίρνουμε τα 2 τρίτα από τα οποία παίρνει ένας μέσος Ευρωπαίος. Και εδώ κρύβεται και το ύπουλο κόλπο, γιατί ο ίδιος ο χάρακας κουνήθηκε προς τα κάτω. Η επίσημη γραμμή φτώχειας δεν είναι ένα σταθερό ποσό. Ορίζεται ως το 60% του διάμεσου εισοδήματος. Άρα, όταν πέφτουν τα εισοδήματα όλων, όταν πέφτουν τα εισοδήματα όλων, πέφτει μαζί και η ίδια η γραμμή της φτώχειας. Για ένα μονοπρόσωπο νοικοκυριό, για να δώσω να καταλάβετε, το κατόφλι της φτώχειας είναι γύρω στα 7.100 ευρώ το χρόνο το 2010. Βυθίστηκε στα 4.500 ευρώ το 2015. 16. 37% πτώση. Και μόλις το 2024 επέστρεψε στα 7.000 ευρώ. Την ώρα βέβαια που οι τιμές τροφίμων έχουν ανέβει πάνω από 40% τελευταία 15 ετία. Άρα τα 7.000 ευρώ του σήμερα αγοράζουν λιγότερα από τα 7.100 ευρώ του 2010. Και με απλά λόγια, ανέβασαν τον πύχη του τι θεωρείται φτώχεια και έτσι ένας άνθρωπος
μπορούσε να γίνεται πιο φτωχός στην πραγματικότητα και ταυτόχρονα να βγαίνει και από τη φτώχεια. Αυτά είναι η καταπληκτική, φοβερή, εξαιρετική, μαγική, δημιουργική λογιστική των Υπουργών Οικονομικών τύπου Πιερικάκη και όλων των υπολείπων που έχουν υπηρετήσει πέρα από τη Νέα Δημοκρατία και τα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα που υπηρέτησαν όχι την Ελλάδα αλλά τους δανειστές της. Κατεβάσαν λοιπόν τον πύχη στο τι θεωρείται φτώχεια. Και έτσι ένας άνθρωπος να μην θεωρείται φτωχός. Καλά το λέει ο Άδωνης. Βρε, δεν είστε φτωχοί, νομίζετε. Και εγώ έτσι έφτιαξα και τη λέξη ζάμπτωχοι. Είμαστε ζάμπτωχοι. Λοιπόν, και ταυτόχρονα λοιπόν, επειδή η γραμμή έπεφτε πιο γρήγορα από το εισόδημά του, γι' αυτό το επίσημο ποσοστό φτώχειας έμενε και έμεινε φαινομενικά σταθερό γύρω στο 20% σε όλη τη διάρκεια της κρίσης. Και το ομολογεί και η ίδια αμαρτωλία στατιστική αρχή όταν ξαναμετράει τη φτώχεια κρατώντας σταθερό το κατόφλι του 2008, το ποσοστό εκτινάζεται πολύ πιο κάτω από το πραγματικό νούμερο. Και σκεφτείτε, θα το δούμε και αυτό βέβαια, ότι μην έχεις να πληρώνεις και ενίκιο, άστα να πάνε. Λοιπόν, κάθε φορά που το κράτος θέλει να πει ότι τα πράγματα πάνε καλά, το ελληνικό Άγιο Κράτος, επικαλείται τον μέσον όρο. Αν εξηγήσουμε τη διαφορά ανάμεσα σε δύο λέξεις που μοιάζουν αλλά λένε εντελώς διαφορετικά πράγματα, θα δούμε τι. Ο μέσος όρος βγαίνει αν πάρουμε όλα τα λεφτά όλων των ανθρώπων, τα μοιράσουμε νοερά, ίσα ίσα φτάνει ένας πολύ πλούσιος στην παρέα για να ανεβάσει τον αριθμό όλων των υπολείπων. Ο διάμεσος είναι κάτι άλλο. Τους βάζουμε όλους στη σειρά, σκεφτείτε, από το 1 έως το 100, από τον πιο φτωχό στον πιο πλούσιο και κοιτάμε αυτόν που στέκεται ακριβώς στη μέση της σειράς, δηλαδή τον 50 για παράδειγμα. Οι μισοί έχουν λιγότερα, οι άλλοι μισοί περισσότερα. Ο διάμεσος περιγράφει τον πραγματικά συνηθισμένο άνθρωπο, ο μέσος όρος περιγράφει την χώρα ως λογιστικό άθεσμα. Λοιπόν, ένα λεπτάκι κιόλας, τιμώ όλα να τα κάνουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, η Διεθνής Τράπεζα, η UBS, μέτρησε την περιουσία των Ελλήνων. Ο μέσος όρος βγήκε $143.000 ανά ενήλικα. Ο διάμεσος στα 59.000. Δηλαδή, ο τυπικός Έλληνας έχει λιγότερο από το μέσο εκείνο που δείχνει ο αριθμός βιτρίνα. Και το κρίσιμο που πάντα το κρύβουν είναι ότι από το 2020 ως σήμερα ο μέσος όρος ανέβηκε λίγο, ενώ ο διάμεσος έπεσε πολύ. Δηλαδή η χώρα πλούτησε στα χαρτιά, ενώ ο μεσαίος άνθρωπος φτώχυνε στην πραγματικότητα. Το ίδιο κόλπο παίζεται και με τους μισθούς. Το Υπουργείο Υγείας πανηγύρισε ότι έσπαξε το φράγμα των 1.500 ευρώ. Ωραία Έλληνες πλούσιοι! Λοιπόν, ο αριθμός αυτός, τα 1.516 ευρώ, εμφανίστηκε μέσα σε ένα δελτίο τύπου που δεν είχε πουθενά υπάρχει μέσα εκεί στην αναλυτική έκθεση, όπου ο πραγματικός μισθός είναι μεικτός, έτσι, 1.363. Ο διάμεσος μισθός του ανθρώπου αυτή στη μέση σειρά είναι 830 ευρώ. Διαλέγουν δηλαδή τον αριθμό που φουσκώνει όλους τους λίγους ψηλά και τη σερβίρουν φυσικά σαν πρόοδο. Το χιλιάρικο. Υπάρχει ένας αριθμός γύρω από το γυρίζει ολόκληρη η ελληνική ζωή. Το χιλιάρικο. 1.000 ευρώ. Αχ, Παναγιά μου, Παναγιά μου. Ο διάμεσος μισθός μόλις που το αγγίζει. Και το ανώτατο υπόλοιπο στην τράπεζα για τους 7 στους 10 καταθέτες είναι πάλι 1.000 ευρώ. Δηλαδή, 7 στους 10 καταθέτες, δηλαδή 70%, 7 εκατομμύρια στα 10 εκατομμύρια. Δεν θέλω, βάλτε το όπως θέλετε. Στους 10 Έλληνες οι 7 έχουν 1.000 ευρώ κατάθεση στην τράπεζα. Σύμφωνα λοιπόν με το Ταμείο Εγγύησης Καταθέσεων, τον οργανισμό που εγγυάται τα λεφτά μας στις τράπεζες, το 71% των καταθετών έχει λιγότερα από 1.000 ευρώ στο λογαριασμό του και όλοι μαζί αυτοί κατέχουν μόλις το 1,3 των συνολικών καταθέσεων. Δηλαδή, παιδιά, δεν ξέρω αν θέλετε το πολλαπλασιάσετε σε εκατομμύρια πόσους Έλληνες μιλάμε, αλλά οι 7 Έλληνες έχουν μόλις το 1,3% των συνολικών καταθέσεων. Δεν σημαίνει αυτό το υπόλοιπο 3 έχει το υπόλοιπο 99%. Έτσι. Αυτό σταδιακά
Θα φτάσουμε και στην κορυφή. Ο μέσος Έλληνας λοιπόν βγάζει περίπου 1.000 ευρώ και του μένουν στην τράπεζα λιγότερα από τα 1.000. Γιατί ό,τι μπαίνει βγαίνει μέσα στο μήνα, αν προλάβει να βγάλει το μήνα. Δεν υπάρχει αποταμίευση. Υπάρχει απλώς διεκπεραίωση. Η Στατιστική Αρχή το επιβεβαιώνει με τον πιο ομό τρόπο. Το ποσοστό αποταμίευσης των νοικοκυριών είναι αρνητικό, μείον 8,5% το πρώτο τρίμηνο του 2025. Αρνητική αποταμίευση, γιατί είναι όπως λένε αρνητική αύξηση πληθυσμού. Είναι καινούργιες ωραίες λέξεις. Δηλαδή, δεν μειωνόμαστε, παιδιά, έχουμε μια αρνητική αύξηση πληθυσμού. Μάλιστα. Η αρνητική αποταμίευση σημαίνει ότι οι άνθρωποι δεν βάζουν στην άκρη. Αντίθετα, τρώνε από τα παλιά αποθέματα ή δανείζονται για να ζήσουν. Ένας λαός που καίει στην πραγματικότητα το σπόρο του. Στη φορολογία η ίδια εικόνα. Πάνω από τα 5 στα 10 νοικοκυριά δηλώνουν εισόδημα κάτω από 10.000 ευρώ το χρόνο. Δηλαδή 2.165.000 άνθρωποι δηλώνουν κάτω από 5.000 ευρώ. Και 780.000 άνθρωποι στην Ελλάδα δηλώνουν μηδενικό εισόδημα. Μάλιστα. Μην νομίζετε ότι είναι φοροδιαφύγοντες. Έτσι θα πούνε. Είναι φοροδιαφεύγοντες. Αλλά σήμερα δεν μπορείς να φοροδιαφύγεις έτσι αλλιώς. Δεν υπάρχει. Θα δούμε και πώς βγαίνει αυτό το 780.000 για να καταλάβουμε δηλαδή ότι πόσο πεινάει αυτός ο τόπος, πόσο πεινάει αυτός ο λαός. Λοιπόν, γιατί ο ένας μοιάζει στα χαρτιά λιγότερο άνισος από όσο νιώθουν. Χρειάζεται μια εξήγηση. Και γιατί μπορούν και μας το παρουσιάζουν έτσι. Η περιουσία ενός νοικοκυριού χωρίζεται σε 2 είδη, παιδιά. Το ξέρουμε όλοι. Πρώτο είναι τα χρηματοοικονομικά, δηλαδή τα λεφτά που δουλεύουν. Καταθέσεις, μετοχές, ομόλογα, ρεστό μπορείς να κινήσεις. Το δεύτερο είναι τα ακίνητα. Το σπίτι, το χωράφι, το μαγαζί, τα τούβλα. Στην Ελλάδα μόλις το 36% της περιουσίας είναι χρηματοοικονομικό και όλα τα υπόλοιπα 2 τρίτα είναι τούβλα. Ας πούμε, για να δώσουμε να καταλάβουμε τη διαφορά π.χ. με τις Ηνωμένες Πολιτείες, το χρηματοοικονομικό μερίδιο φτάνει στο 79% και στην Ιταλία φτάνει το 51%. Ο Έλληνας έχει την περιουσία του στην ουσία κλειδωμένη στο τσιμέντο. Και τι σημαίνει αυτό? Για το ακίνητο δεν πάει να το φας, δεν το ρευστοποιείς εύκολα. Το φορολογείς όμως κάθε χρόνο μέσω του έμφυα, ακόμα και αν δεν έχεις εισόδημα. Και σε μια κρίση δεν το πουλάς παρά σε τιμή εκποίησης. Η ελληνική περιουσία δεν είναι ρευστότητα, είναι λία, έτσι μας έχουν καθυλωμένους, λία που περιμένει. Και εδώ βεβαίως λύνεται και ένα ένιγμα. Υπάρχει ένας δείκτης που δείχνει την ανισότητα, λέγεται δείκτης Gini. Πολύ παλιό τραγούδι με φωνάζουν Gini, το Gini, λοιπόν, G-I-N-I. Ένας βαθμός από το 0 στο 1, όπου σημαίνει ότι όλοι έχουν τα ίδια στο 0 και 1 σημαίνει ότι ένας τα έχει όλα. Στην Ελλάδα βγαίνει 0,6, παρουσιάζεται μέτριος. Ο λόγος είναι ότι μετρά το συνολικό πλούτο μαζί με τα ακίνητα, τα οποία είναι μοιρασμένα σε πολλούς και ισοπηδώνουν έτσι το δείκτη. Άμα βγάλουμε όμως τα τούβλα, κοιτάξουμε μόνο το ρευστό χρήμα, η εικόνα γίνεται ολιγαρχική. Το 0,8 των καταθετών μάλλον, περίπου 250.000 άνθρωποι, είναι όσοι έχουν πάνω από 100.000 ευρώ. Δηλαδή, το 0,8% των καταθετών κατέχει το 45% όλων των καταθέσεων. Δηλαδή, περίπου 92,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Και το μερίδιο αυτού του 0,8% ανεβαίνει χρόνο με το χρόνο. Η Ελλάδα δεν είναι μια χώρα με μέτρια ανισότητα. Είναι η χώρα που η ανισότητα κρύβεται πίσω από τα τούβλα και όποιος μετρήσει το πραγματικό χρήμα βλέπει ότι το κρατούν ελάχιστοι. Ας πάμε τώρα στο φάκελο που λέγεται μισθός για να δούμε που πάει. Ευρώ το ευρώ. Το πρώτο και το βαρύτερο κομμάτι στην Ελλάδα είναι η στέγη. Η Ελλάδα είναι μακράν η πρώτη σε ολόκληρη την Ευρώπη, όπου το βάρος του κόστους στέγασης είναι κατά μέσο όρο 35,5% του εισοδήματος.
Οι στατιστικές έχουν όρο γι' αυτό, λέγεται υπερβολικό κόστος στέγασης. Δηλαδή, όταν η στέγη πάνω το 40% του εισοδήματός σου, στις πόλεις το 30% του πληθυσμού ζει σε αυτήν την κατάσταση. Στην Ύπαιθρο το 28%. Και στα δύο η Ελλάδα είναι πρώτη. Η Ελλάδα των πλουσίων και η Ελλάδα των φτωχών. Και μετά τη στέγη έρχονται οι λογαριασμοί. Το 43% του ελληνικού πληθυσμού ζει σε νοικοκυριά, προσέξτε, με ληξιπρόθεσμες οφειλές. Δηλαδή απλήρωτους λογαριασμούς που έχει περάσει η προθεσμία τους. Ενοίκιο, δόση, ρεύμα, νερό. Στην υπόλοιπη Ευρώπη αυτό το ποσοστό είναι μόλις 9%. Το 43% της Ελλάδας βρίσκεται, στην πραγματικότητα βρίσκεται εν φτώχεια. Και το αντίστοιχο στην Ευρώπη είναι το 9%. Αυτά τα νούμερα πρέπει να τρίψουν επάνω στη μούρη αυτών των ανόητων, ξεφτυλισμένων ανθρώπων. Σχεδόν 1 στους 5 Έλληνες δηλώνει ότι δεν μπορεί να κρατήσει το σπίτι του επαρκώς ζεστό. Και αυτό λέγεται ενεργειακή φτώχεια. Και σημαίνει ανθρώπους που θα πρέπει να διαλέξουν ανάμεσα στη θέρμανση και στο φαγητό. Και την ίδια στιγμή αυτοί οι αλήτες έχουν κλείσει άπαξ και διαπαντός για να μην γίνει ποτέ αξιοποιήσιμα τα ορυχεία λιγνίτη και τον πλούτο που χρηματοδοτήθηκε από τον ελληνικό λαό για αυτούς τους τεράστιους εσκαφείς που αυτός ο ανόητος δημοσιογράφος έλεγε είναι σκουριασμένοι και δεν μπορούσαν να τους αποσυναρμολογήσουν, οπότε τους ανατείναξαν. Σαν να ήταν εικόνα που έβλεπα από μια υποτιθέμενη αναχώρηση των Γερμανών, όπου τι κάνανε αυτή τη φάση φεύγοντας από την Ελλάδα, ανατινάξανε όλες, προσπάθησαν να ανατινάξουν τουλάχιστον, όλες τις υποδομές του τόπου. Και όλα αυτά πάνω σε ένα εισόδημα που έχει ήδη συρριγνωθεί. Το πραγματικό διαθέσιμο εισόδημα του μέσου Έλληνα μειώθηκε κατά 28% μεταξύ του 10 και του 23. Πάνω από 1/4 χαμένο. Το αποτέλεσμα φαίνεται πάνω στην ίδια την ιδιοκτησία. Το ποσοστό παιδιά της ιδιοκατοίκησης, δηλαδή οι άνθρωποι που μένουν με το δικό τους σπίτι, μειώθηκε από το 84% του 2005 σε ανάλογα σε ποια περιοχή. Π.χ. στα αστικά κέντρα στο 61%, στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα. Αυτό μας κάνει έναν αριθμό 600 με 650 με 900 ίσως χιλιάδες ανθρώπους που έπαψαν να έχουν το δικό τους σπίτι. Και φυσικά δεν βάλω τους νέους που μέχρι 31 ετών μένουν στο σπίτι των γονιών τους. Τι σημαίνει τώρα όλο αυτό, πως η σπήρα κλείνει, γιατί μας δικούνει και μας κυβερνάει μια σπήρα. Όταν τα εισόδημα δεν φτάνει και τα αποθέματα έχουν καεί, ο άνθρωπος στρέφεται στο δάνειο. Εκεί όμως χτυπάει και τον τελευταίο του τοίχο, γιατί βρίσκει τοίχο. Αρκεί μια καθυστέρηση 90 ημερών σε ένα μικρό δάνειο, μια σφραγισμένη επιταγή που έχει μπλοκ επιταγών, ακόμα και μια εγγύηση που έδωσες για δάνειο σε κάποιο συγγενή και έμεινε απλήρωτο, θα καταχωρηθείς βεβαίως στον Τηρεσία. Ο Τηρεσίας είναι μια λίστα με τα ονόματα όσων άργησαν να πληρώσουν. Εύκολα μπαίνεις, βγαίνεις όμως πολύ δύσκολα. Και όσο είσαι μέσα σε αυτό εδώ, και θα δούμε ποιος είναι ο αριθμός των ανθρώπων που βρίσκονται εδώ στην Ελλάδα μέσα σε αυτό το βιβλίο του Τηρεσία, καμία φυσικά τράπεζα δεν μπορεί να σε δανείσει. Εδώ λοιπόν μπαίνει και ο δεύτερος όρος. Οι servicers και οι εταιρείες διαχείρισης των ακινήτων. Ιδιωτικές εταιρείες που αγόρασαν φτηνά με 6 cents στα 100 ευρώ. 6 ευρώ στα 100 ευρώ, με συγχωρείτε. Λοιπόν, σε μεγάλη λοιπόν, τα κόκκινα δάνεια, τα απλήρωτα, από τις τράπεζες που τώρα κυνηγούν τον οφειλέτη να πληρώσει ή του παίρνουν το σπίτι στον πληστηριασμό. Το ποσό, δηλαδή, προσέξτε, το πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα, το επιβεβαίωσε φέτος το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Δηλαδή, έφτασε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να κάνει μια έκθεση για την Ελλάδα και είπε: παιδιά, κοιτάξτε, κάτι πρέπει να κάνετε, γιατί κρατάτε αποκλεισμένα 2,4 εκατομμύρια Έλληνες δανειολήπτες. Προσέξτε κάτι. Το μεγαλύτερος αριθμός αυτών των δανειοληπτών, τα 2,4 εκατομμύρια, είναι οικογένειες.
Δεν είναι από τα 10 εκατομμύρια απλώς τα 2,4. Αυτά από τα 2,4 μπορεί να αντιπροσωπεύουν και 4 εκατομμύρια ή 3,5 εκατομμύρια. Που είναι αποκλεισμένοι δηλαδή από κάθε μορφής δυνατότητα του να επιχειρήσουν να κάνουν οτιδήποτε. Δεμένει λοιπόν σχεδόν 3 εκατομμύρια κόκκινα δάνεια που έχουν περάσει στους services. Και τώρα να βάλουμε εδώ την αριθμητική, γιατί κρύβεται εδώ μια μεγάλη αλήθεια. Αν διαρρέσει τα 2,5 εκατομμύρια με ολόκληρο τον πληθυσμό, τα 10,4 υποτίθεται είμαστε, λιγότεροι είμαστε παιδιά, βγάζει 23% και μοιάζει με μειοψηφία. Μέσα όμως στα 10,4 εκατομμύρια υπάρχουν περίπου 1,5-1,6 εκατομμύρια παιδιά κάτω των 18 που δεν δανείζονται ποτέ. Ο σωστός παρονομαστής είναι όσοι πραγματικά μπορούν να δανειστούν, δηλαδή οι ενήλικες. Οι ενήλικες είναι περίπου 8.750.000. Άρα μόνο αυτό το 2,4 στα 8,7 εκατομμύρια σημαίνει ότι πάνω από το 1 στους 4 ενήλικες είναι αποκλεισμένος. Και επειδή πρόκειται για οικογένειες, τα νοικοκυριά της χώρας είναι 4.332.000 με μέσο μέγεθος 2,37 άτομα. Δηλαδή ο αποκλεισμός αγγίζει γύρω το μισό αριθμό των νοικοκυριών που οι άνθρωποι που ζουν μέσα σε αυτά τα σπίτια, παιδιά, σύζυγοι, γέροντες, φτάνουν τα 4,5 με 5 εκατομμύρια ψυχές. Να τι σημαίνει ότι σχεδόν ο μισός πληθυσμός της Ελλάδος, με όλα αυτά τα άθλια υποκείμενα που βρίσκονται στα έδρανα της Βουλής και μιλάνε για μας, αλλά δεν μιλάνε ποτέ για μας. Μας χρησιμοποιούν για να μιλάνε. Σημαίνει ότι ο μισός λαός, 5 εκατομμύρια, ζει στη σκιά του κοινωνικού αποκλεισμού. Και υπάρχει ακόμα ένα τελευταίο γρανάζι, σιωπηλό, που κάνει τη σπήρα αυτή, τη σπήρα που κλείνει, αδυσόπιτη. Όταν είσαι υπερχρεωμένος πάει να ρυθμίσει το δάνειό του, το κράτος ορίζει πόσα επιτρέπεται να κρατήσει για να ζήσει. Αυτό που λέγεται οι εύλογες δαπάνες διαβίωσης. Και ό,τι περισσεύει πάνω από αυτό πηγαίνει λοιπόν στην τράπεζα, στους services ως δόση. Το ποσό αυτό για τις βασικές ανάγκες ενός ανθρώπου που ζει μόνος, ακούστε λιγάκι παιδιά, το 2014 ορίστηκε στα 537 ευρώ το μήνα. Και μάλιστα χώρια από τον οίκιο. Και ο νόμος έλεγε ρητά ότι θα αναπροσαρμόζεται κάθε χρόνο με τον πληθωρισμό και έμεινε παγωμένο εκεί 537 ευρώ του 2014 για πάνω από μία δεκαετία, την ώρα που οι τιμές εδώ στον πληθωρισμό έχουν πάει γύρω στο 38% συσσωρευτικά σε όλα αυτά τα χρόνια. Δεν κατέβασαν το όριο της επιβίωσης με απόφαση, το κατέβασαν παγώνοντάς το απέναντι στην ακρίβεια. Και όσο πιο χαμηλά κρατιάται αυτό το εύλογο, τόσο περισσότερο φυσικά στραγγίζεται από τους πιστωτές. Και εδώ αξίζει να προσέξει κανείς μια σιωπή των αμνών. Γιατί αυτό το παροχημένο κατόφλι των 537 ευρώ, ο επίσημος συνδικαλισμός δεν ύψωσε φωνή. Γιατί ο μηχανισμός της ΓΕΣΕ είναι εδώ και χρόνια ενσωματωμένος, απορροφημένος μέσα σε αυτό το κρατικοδίαιτο σύστημα και δεν συγκρούεται πραγματικά μαζί του. Και είναι και αυτό ένα κομμάτι της αγοράς της σιωπής. Και εδώ είναι η ειρωνία που μας αφήνει και έκπληκτος. Το ίδιο το ερευνητικό κέντρο λοιπόν των συνδικάτων, το Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ, με κάτι λαδωμένα μασέτες παιδάκια που δουλεύουν, είναι εκείνο που ομολογεί ότι ο κατώτατος μισθός βρίσκεται πολύ πιο κάτω από το όριο της αξιοπρεπούς διαβίωσης που είναι το 1052 ευρώ. Όταν ακόμα και ένας φορέας που δεν θυμίζεται για μαχητικότητα απέναντι στην κυβέρνηση παραδέχεται ότι το μέγεθος του προβλήματος είναι τεράστιο. Καλά. Θα κάψουν, θα σχίσουν κανένα καλτσόν. Και πάμε στο 7ο μέρος, την ανεργία και την εξαγωγή των ανέργων. Η κυβέρνηση πανηγυρίζει ότι η ανεργία έπεσε στα 8,1%, το χαμηλότερο εδώ και 17 χρόνια. Από την κορύφωση που ήταν κοντά στο 28% μέσα στην κρίση. Ας εξηγήσουμε όμως πώς μετρείται η ανεργία, γιατί εδώ υπάρχει ένα άλλο κόλπο. Το ποσοστό ανεργίας είναι ένα κλάσμα. Πάνω βάζουμε όσους ψάχνουν για δουλειά,
κάτω πόσοι συνολικά είναι στην αγορά εργασίας. Δηλαδή δουλεύουν ή ψάχνουν. Αυτό το κάτω λέγεται εργατικό δυναμικό και σήμερα είναι 4,7 εκατομμύρια άνθρωποι. Φτάσουμε στον αριθμό των συνταξιούχων, θα καταλάβουμε δηλαδή πώς αυτή η ισορροπία μέσα στα επόμενα 10-15 χρόνια θα έχει διαλυθεί. Ένα κλάσμα λοιπόν μπορεί να μικρύνει με δύο τρόπους. Είτε φτιάχνοντας δουλειές, είτε βάζοντας τους ανέργους, βγάζοντας τους από τον παρονομαστή. Και η Ελλάδα έκανε το δεύτερο. Στην απογραφή της Στατιστικής Αρχής δείχνει ότι μέσα στη δεκαετία 2011-2021 ο πληθυσμός των νέων 20 με 29 ετών μειώθηκε κατά 22%. Προσέξτε, σαν να πέθαναν το 22% των νέων από 20 έως 29. Και των 30 με 39 μειώθηκε κατά 23,2%. Ο πυρήνας της παραγωγής, ο μετανάστης στο εξωτερικό. Αν εκτιμήσει για το πόσοι έφυγαν, ποικίλουν. Ο αριθμός που κυκλοφορεί ευρέως κινείται γύρω από το μισό έως 1 εκατομμύριο άνθρωποι σε ολόκληρη αυτή την περίοδο της κρίσης. Και η αιμορραγία συνεχίζεται. Για το 2025 η φυγή πτυχιούχων έφτασε σε νέο ιστορικό υψηλό. Όταν διώχνεις τον άνεργο στο εξωτερικό, το κλάσμα της ανεργίας βεβαίως πέφτει, χωρίς να δημιουργηθεί ούτε μία θέση εργασίας. Το θαύμα της απασχόλησης είναι εν μέρει λογιστική του παρονομαστή και ακριβώς όπως το θαύμα του πλούτου είναι μια λογιστική των αριθμών. Αν γυρίσουμε τώρα σε αυτούς που εισπράττουν. Το 2025 οι 4 μεγάλες συστημικές τράπεζες έβγαλαν καθαρά κέρδη 4,63 δισεκατομμύρια ευρώ και θα τα μοιράσουν στους μετόχους 2,83 δισεκατομμύρια. Επιστρέφουν πλέον στους μετόχους το 61% των κερδών τους από το 43% που ήταν τον προηγούμενο χρόνο. Το ερώτημα δεν είναι πόσα βγάζουν, αλλά πού. Τα κέρδη ήρθαν 8,1 δισεκατομμύρια από τους στόχους, 2,3 δισεκατομμύρια από τις προμήθειες, αντιλήφθηκαν δηλαδή με τον ίδιο τρόπο που έχει τα 830 ευρώ το μήνα και αρνητική αποταμίευση. Οι προμήθειες αυξήθηκαν, τα καταστήματα στην επαρχία κλείνουν, το κράτος υποχρεώνει τον πολίτη σε τραπεζικές συναλλαγές με πώς, στα μαγαζιά, ηλεκτρονικές αποδείξεις για το αφορολόγητο, σμπρώχνοντας του μέσα στη μηχανή που τον χρεώνει. Και ένας αριθμός τα λέει όλα, η μερισματική απόδοση. Δηλαδή, πόσο κερδίζει ο μέτοχος για κάθε 100 ευρώ μετοχής. Είναι σχεδόν τριπλάσια από αυτό που παίρνει ο απλός καταθέτης από τα χρήματά του που τα έχει στην τράπεζα. Το ίδιο χρήμα, αν κάθεται ως κατάθεση του πολυκόσμου, αποδίδει χ, αν κάθεται στη μετοχή των λίγων, αποδίδει 3 και 4 φορές επάνω. Λοιπόν, πίσω στο στούντιο Focus 103,6, πριν λαλήσει το μαύρο πρόβατο με τον Αλέξανδρο Τσίγκο. Λοιπόν, πώς φτάσαμε τόσο ώρες εδώ, Πώς φτάσανε οι τράπεζες και σε ποιον ανήκουν σήμερα. Το κάνουμε και λίγο πριν από λίγες μέρες, αλλά η επανάληψη είναι, θα λέγαμε, ο τρόπος της μάθησης, η μητέρα της μάθησης. Όταν χρεοκόπησαν, τις έσωσε αυτός ο λαός. Και η διάσωση αυτή ονομάστηκε ανακεφαλοποίηση. Δηλαδή το κράτος, εμείς, το κράτος δεν είναι κάτι έξω από εμάς, έβαλε δημόσιο χρήμα για να μην γκρεμιστούν οι τράπεζες. Ο λογαριασμός ήταν 45 δισεκατομμύρια. 20 πρόσθετα δισεκατομμύρια ο αναβαλόμενος φόρος και 23 δισεκατομμύρια το πρόγραμμα Ηρακλής. Όλα βέβαια από τη δική μας την τσέπη. Τι είναι τώρα ο αναβαλόμενος φόρος και γιατί είναι η καρδιά του σκανδάλου. Ας φανταστούμε ένα κουπόνι έκπτωσης φόρου που δόθηκε στις τράπεζες για να καλύψουν τις ζημίες της κρίσης, αυτής της κρίσης που οι ίδιοι προκάλεσαν, και όσο το κρατούν πληρώνουν ελάχιστο ή μηδενικό φόρο στα κέρδη τους. Το πρόβλημα είναι ότι οι ζημίες ανήκαν στους παλιούς μετόχους που χάθηκαν, εξαφανίστηκαν στις διασώσεις. Έπειτα το κράτος πούλησε τις τράπεζες φτηνά σε ξένα επενδυτικά κεφάλαια λίγο πριν εκτοξευτούν τα κέρδη. Έτσι οι νέοι ιδιοκτήτες, ξένοι κατά τη συντριπτική τους πλειοψηφία, κληρονόμησαν ένα κουπόνι φόρο απαλλαγής για μια ζημιά που δεν υπέστησαν ποτέ οι ίδιοι. Ιδιωτικοποιήθηκε το κέρδος, κοινωνικοποιήθηκε η ζημιά και η ζημιά έγινε δώρο φόρο απαλλαγής σε εκείνους που αγόρασαν στο τέλος. Και το μέρισμα, η μεγάλη μερίδα, φεύγει στο εξωτερικό. Κοινώς υπάρχει μια πιο δεύτερη
σιωπηλή διάσωση αυτής της ζημιάς, που αφορά κατευθείαν τους γέροντες. Τα ασφαλιστικά ταμεία, δηλαδή τα ταμεία των συντάξεων, ήταν υποχρεωμένα να καταθέτουν τα αποθεματικά τους στους νταβάδες που λεγόταν τράπεζες, τα φύλαγαν δηλαδή για τις μελλοντικές συντάξεις στο λεγόμενο κοινό κεφάλαιο της Τράπεζας της Ελλάδος. Κύριε Στουρνάρα, όταν η χώρα χρεοκόπησε και τα ελληνικά ομόλογα κουρεύτηκαν, δηλαδή έχασαν το μεγαλύτερο μέρος της αξίας τους, οι απώλειες των ταμείων υπολογίζονται περίπου στα 15 δισεκατομμύρια ευρώ σε σύνολο μιας περιουσίας 23,7 δισεκατομμυρίων. Τα αποθεματικά των συντάξεων εξανεμίστηκαν και τα ταμεία υποχρεώθηκαν να συνεχίσουν να καταθέτουν εκεί, ακόμα και όταν τους ήταν ήδη γνωστό ότι τα ομόλογα τους θα κουρευόντουσαν. Να πάνε φυλακή πολλοί κόσμος. Ο ίδιος λοιπόν σήμερα ο διοικητής Τράπεζας Ελλάδος προειδοποιεί ότι οι δημόσιες συντάξεις δύσκολα θα φτάνουν στο μέλλον και προτείνει τα ιδιωτικά συνταξιοδοτικά σχήματα ως λύση. Ξεχνά όμως τι απέγιναν τα προηγούμενα αποθεματικά υπό τη δική του εποπτεία. Πρώτα εξανεμίζεται το δημόσιο απόθεμα, έπειτα ανακοινώνεται ότι είναι ένα δημόσιο σύστημα που δεν επαρκεί και στο τέλος προτείνει το ιδιωτικό που θα βάλει τα ίδια λεφτά στις ίδιες αγορές με προμήθεια. Η προδοσία του κοινού κεφαλαίου δεν είναι λάθος του παρελθόντος. Είναι το προήμιο του επόμενου βήματος. Και το μείγμα γίνεται εκρηκτικό. Αν δούμε τι απέγιναν οι ίδιοι γέροντες, αυτοί που τα αποθεματικά τους εξανεμίστηκαν στο κοινό κεφάλαιο. Οι συνταξιούχοι της χώρας μας σήμερα είναι επίσημα 2.534.582. Λοιπόν, 2,5 εκατομμύρια άνθρωποι σύμφωνα με το επίσημο σύστημα. Ήλιος. Της ειδικά. Το Μάιο του 26. Η μέση κύρια σύνταξη είναι 865 ευρώ μεικτά, δηλαδή 813 στο χέρι. Πρέπει να κρατήσουμε αυτό το μισθό, έτσι. Δίπλα στον κατώτατο μισθό που από την 1η Απριλίου είναι 920 ευρώ μεικτά. Άρα ο μέσος συνταξιούχος, ένας άνθρωπος που δούλεψε 40 χρόνια, παίρνει λιγότερα χρήματα από όσα ένας εργαζόμενος την πρώτη κιόλας μέρα στη δουλειά με το κατώτατο μισθό. Δηλαδή η σύνταξη γλίστρισε κάτω από τον κατώτατο. Και ο μέσος όρος βέβαια κρύβει τα χειρότερα. Το 57% των κυρίων συντάξεων είναι κάτω από 1.000 ευρώ. Δηλαδή περίπου 1 εκατομμύριο συνταξιούχοι, το 34,9% παίρνουν 700 ευρώ μεικτά. 413.000 από αυτούς ζουν με σύνταξη μικρότερη των 500 ευρώ. Η επικουρική σύνταξη που ήταν το δεύτερο μικρό εισόδημα είναι κατά μέσο όρο πλέον μόνο 196 ευρώ και το μέρισμα 115. Δηλαδή το 92% των συνταξιούχων που είναι πάνω από 60 ετών και το 82% που είναι πάνω από 65% γέροντες, από τους οποίους 300.000 αναγκάζονται να ξαναπιάσουν δουλειά για να μπορέσουν να τα βγάλουν πέρα. Οι νέες συντάξεις του ιδιωτικού τομέα είναι ακόμα χαμηλότερες. 763 ευρώ. Ο πρόεδρος λοιπόν του ΕΝΙΠΕΚ προβλέπει ότι μετά το 2028 οι συντάξεις θα κατρακυλήσουν ακόμα πιο κάτω, στα 700 ευρώ μεικτά. Και τώρα να τα βάλουμε το ένα δίπλα στο άλλο. Στη μία άκρη 2,5 εκατομμύρια συνταξιούχους με μέση σύνταξη κάτω από το κατώτατο μισθό. Στην άλλη άκρη 2,5 εκατομμύρια δανειολήπτες σε παραγωγική ηλικία που είδαμε ότι είναι κλειδωμένοι έξω από το δανεισμό. Δεν πρέπει να τους προσθέσουμε να το βγάλουμε, είναι 5 εκατομμύρια, γιατί και οι δύο ομάδες σε κάποιο βαθμό επικαλύπτονται. Λοιπόν, οι πολλοί γέροντες είναι στην ίδια μαύρη λίστα, εγγυητές στα δάνεια των παιδιών τους. Δεν είναι δύο ξεχωριστά νούμερα που τα κολλάμε, είναι δύο τεράστιες αλληλοκαλυπτόμενες δεξαμενές της ίδιας ένδυας που ξεπερνά τα 5 εκατομμύρια Έλληνες. Στη μία στιβάζεται η γενιά που πλήρωσε και της έκλειψαν τα αποθεματικά, με ό,τι αλόγιστο και απερίσκεπτο έκανε. Στην άλλη η γενιά που δουλεύει αλλά αποκλείεται για να μπορέσει να γίνει παραγωγική. Ο παππούς κάτω από το κατώτατο μισθό, ο γιος κλειδωμένος έξω από την τράπεζα, ο εγγονός μετανάστης
τρεις γενιές, τρεις μορφές της ίδιας στέρησης στο ίδιο σπίτι. Αυτή είναι η Ελλάδα 2.0. Ποιος είναι ο αριθμός λοιπόν χωρίς τις διπλομετρήσεις? Το 2025 εκτοξεύτηκε στο 27,5%, δηλαδή 3 εκατομμύρια πολίτες. Και αν προσθέσει τον πολλαπλασιαστή της οικογένειας που είδαμε, οι άνθρωποι που ζουν μέσα σε νοικοκυριά αγγιγμένα από αυτή τη στέρηση πλησιάζουν και περνούν το μισό πληθυσμό αυτής της χώρας. Αυτό είναι ένα εκρηκτικό μείγμα. Όχι απλώς μια φτωχή μειοψηφία στο περιθώριο μιας ευμερούσας χώρας, αλλά μια κοινωνία όπου η ένδια έγινε κατάσταση της πλειοψηφίας και που συνθλίβεται ταυτόχρονα και από τις δυο της άκρες της ζωής, και από τη γερατιά και από την νιώτη. Τώρα, όλα αυτά στο κατόφλι των 537 ευρώ που είδαμε ότι είναι το ελάχιστο, μισθός επιβίωσης. Και η εικόνα ολοκληρώνεται. Τώρα που ο νόμος λοιπόν μετράμε στα γονόμετρα πόσα επιτρέπεται να ζήσει, με πόσα επιτρέπεται να ζήσει ο υπερχρεωμένος, το ίδιο κράτος μοιράζει δισεκατομμύρια χωρίς να ρωτήσει καν τίποτα. Και να εξηγήσουμε αυτή τη λέξη. Όταν το δημόσιο θέλει να αγοράσει κάτι, ο κανόνας είναι ο διαγωνισμός. Βγάζει την ανάγκη του στη φόρα, μαζεύει προσφορές και παίρνει τη φθηνότερη. Αν δε. Η απευθείας ανάθεση είναι ακριβώς το αντίθετο. Δίνει τη δουλειά σε ένα συγκεκριμένο, χωρίς διαγωνισμό, χωρίς σύγκριση τιμών, με μία μόνο υπογραφή. Πόσα? Σταθείτε τώρα, γιατί το ποσό είναι τεράστιο. Αυτή η κυβέρνηση από τα 64 δισεκατομμύρια ευρώ των συμβάσεων από το 2020 μέχρι 2024, τα 10,2 δισεκατομμύρια δόθηκαν με απευθείας ανάθεση. Χωρίς διαγωνισμό, χωρίς τίποτα. Και το ελεκτικό συνέδριο, το ανώτατο δημοσιονομικό δικαστήριο της χώρας, και έχει κάποιο κόμμα, βεβαιώνει ότι το 76% των δημοσίων συμβάσεων το 23, το 74% του 24 και το αντίστοιχο του 25 έγινε χωρίς καμία διαγωνιστική διαδικασία. Πάνω από το 3,5 στις 4 δηλαδή. Σε βάθος δεκαετίας είναι πολλά τα δισεκατομμύρια σε δεκάδες αναπευθείας αναθέσεις. Και πώς γίνεται αυτό μόνιμα? Με απλά κόλπα, απλούστατα. Πρώτον, ανέβασαν το όριο από το οποίο επιτρέπεται η απευθείας ανάθεση από τις 20.000 π.χ. στις 30.000, στις 100.000. Δεύτερον, τεμαχίζουν μια μεγάλη ανάγκη σε πολλές μικρές συμβάσεις. Το αποτέλεσμα το πιστοποιεί και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Στην Ελλάδα το 55% των διαγωνισμών καταλήγει σε μία και μόνη προσφορά. Όταν σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη το ποσοστό αυτό είναι 30%. Ένας διαγωνισμός με ένα συμμετέχοντα δεν είναι διαγωνισμός, είναι απευθείας ανάθεση με άλλο όνομα. Και μέσα σε αυτό το οποίο υπάρχει και μια λεπτομέρεια που τα λέει όλα. Το ελεκτικό συνέδριο βρήκε ότι 279 δημόσιοι φορείς έδωσαν 8,4 δισεκατομμύρια σε μόλις 63 εξωτερικούς συμβούλους για δουλειές εσωτερικού ελέγχου. Το 88% δόθηκε με απευθείας ανάθεση. Και το πιο ακραίο, 91 δημόσια νοσοκομεία πλήρωσαν 820.000 ευρώ σε ιδιώτες για εσωτερικό έλεγχο. Πλήρωσαν ιδιώτες χωρίς διαγωνισμό για να ελέγξουν μία διαφθορά που το ίδιο σύστημα αρνείται να την ελέγξει από μόνο του. Και εδώ έχουμε τη γυμνή ασυμμετρία σε δύο αριθμούς. Από τον πολίτη που χρωστά, το κράτος που μετρά κάθε ευρώ πάνω από τα 537 και τον στέλνει στους servers ή στους servicers, πώς τους λένε. Για τον προμηθευτή που έχει την υπογραφή, το ίδιο το κράτος διαγράφει και υπογράφει 10 δισεκατομμύρια και πάνω, χωρίς να ρωτήσει τι τιμή θα πάρει αυτό που του πουλάει ο προμηθευτής. Και στον άλλο πόλο, ένα κατόφλι επιβίωσης παγωμένο επί μία δεκαετία. Και πάνω από όλα αυτά κρέμεται το δημόσιο χρέος. Χρέος προς ΑΕΠ. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη απάτη, να πρέπει να σας πω, από αυτό που ονομάζεται ακαθάριστο εθνικό προϊόν.
Λέμε ότι το χρέος είναι στο 145 τώρα του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος και εννοούμε ότι ο κράτος χρωστά σχεδόν 1,5 φορά όσα βγάζει ολόκληρη χώρα σε ένα χρόνο. Το 2025 η Ελλάδα, το μαύρο πρόβατο της Ευρώπης, όπως λένε οι διεθνείς αναφορές. Οι ανάγκες του προϋπολογισμού για το 2026, δηλαδή τα λεφτά που πρέπει να βρει το κράτος για να λειτουργήσει, έχουν φτάσει ήδη στα 32,37 δισεκατομμύρια ευρώ. Και ένα στοιχείο χωρίς προηγούμενο, από το 19 έως το 25 η χώρα παρήγαγε 20 δισεκατομμύρια περισσότερα και το κράτος εισέπραξε σε φόρους ακριβώς τόσα, 20. 1 ευρώ φόρου για κάθε 1 ευρώ ανάπτυξης. Και στο μεταξύ ο μέσος συνταξιούχος έμεινε στάσιμος σε πραγματικούς όρους σε όλη την επταετία, ενώ ο πληθωρισμός για τα τρόφιμα συσσωρευτικά ξεπέρασε το 35%. Η UBS σημειώνει ότι ο συνολικός πλούτος των Ελλήνων δισεκατομμυριούχων ανέβηκε πάνω από 50% σε ένα χρόνο και αποδίδει ότι οι πλούτησαν οι υπάρχοντες, αλλά ότι προσθέθηκαν και καινούριοι. Μα με τόσα δισεκατομμύρια που μοιράζει η Νέα Δημοκρατία, λογικό ήταν να βρεθούν καινούργιοι δισεκατομμύριούχοι. Τα νέα ονόματα περάσαν στο κατόφλι. Και τώρα ξέρουμε και από πού. Από το χρηματιστήριο σε ιστορικά υψηλά, από τις τραπεζικές μετοχές που εκτοξεύτηκαν, από τα κεφάλαια που αγόρασαν φτηνά αυτό το οποίο το δημόσιο είχε πληρώσει ακριβά. Η μεγάλη αρπαγή δεν είναι σχήμα λόγου. Το κέρδος από τις μετοχές που δημιουργήθηκε επειδή ένας πλήρωσε και άλλος εισέπραξε. Τη στιγμή που ο μεσαίος άνθρωπος καίει τα αποθέματά του για να επιβιώσει, στην κορυφή γεννιούνται νέοι δισεκατομμυριούχοι. Έβγε η Ελλάδα. Προσέξτε τώρα κάτι. Σας είπα προηγουμένως κάτι, το οποίο το εννοούσα πλήρως. Ποιο είναι αυτό? Ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη απάτη από το καθάριστο εθνικό προϊόν, από το ΑΕΠ. Μεγαλύτερη δολιότητα που αφορά όλες τις χώρες. Και εννοείται βεβαίως. Ένας αριθμός που έγινε Θεός. Λοιπόν, είναι μια θρησκεία. Γιατί υπάρχουν αριθμοί που μετρούν, υπάρχουν και αριθμοί που κρύβουν. Και το ακαθάριστο εθνικό προϊόν ανήκει στη δεύτερη κατηγορία. Μας είπαν ότι είναι δείκτης πρόοδου. Το ότι όταν ανεβαίνει το ακαθάριστο εθνικό προϊόν, η χώρα πάει καλά. Ότι όταν μεγαλώνει η οικονομία, μεγαλώνει και η ευμερία. Ότι όταν αυξάνεται η παραγωγή, ο άνθρωπος ζει καλύτερα. Έτσι δεν λένε? Ψέματα. Είναι το ψέμα ντυμένο με το κύρος της επιστήμης. Κανένα ακαθάριστο εθνικό προϊόν δεν μετράει την ευμερία. Δεν μετράει την αξιοπρέπεια, δεν μετράει την ελευθερία, δεν μετράει αν έχεις χρόνο να δεις το παιδί σου, αν μπορείς να μείνεις στο σπίτι σου, αν η γειτονιά σου ζει ή αν έγινε Airbnb, αν η χώρα σου παράγει ή απλώς πουλάει τα κομμάτια της. Το ακαθάριστο εθνικό προϊόν λοιπόν μετράει χρηματικές συναλλαγές, αξία προστιθέμενη μέσα στην αγορά. Τελική παραγωγή αγαθών και υπηρεσιών. Ως τεχνικός δείκτης αυτό θα μπορούσε να ήταν χρήσιμο. Ως θεός όμως της πολιτικής και ειδικά τις σχέσεις με τους δανεισμούς και όλα αυτά είναι ακριβώς το εργαλείο που χρησιμοποιείται από τους παγκόσμιους, θα λέγαμε, τραπεζίτες και είναι καταστροφικό. Ποια είναι λοιπόν η μεγάλη απάτη? Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Όταν η αρρώστια γίνεται αγορά, ανεβαίνει το ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Όταν η μοναξιά γίνεται υπηρεσία, ανεβαίνει το ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Όταν η ανασφάλεια γίνεται ασφαλιστικό προϊόν, ανεβαίνει το ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Όταν το σπίτι γίνεται χρέος, ανεβαίνει το ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Και όταν μια χώρα καταστρέφεται και μετά ξαναχτίζεται με δανεικά, ανεβαίνει το ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Και έτσι έχουμε φτάσει στο απόλυτο παράδοξο. Η καταστροφή να εμφανίζεται ως ανάπτυξη, η εξάρτηση σαν πρόοδος, η διάλυση ως οικονομική δραστηριότητα και η ζωή του ανθρώπου ως λογιστικό υπόλοιπο. Τι είναι λοιπόν το ακαθάριστο εθνικό προϊόν και ποια είναι η πρώτη του δολιότητα? Το ακαθάριστο εθνικό προϊόν, παιδιά, είναι με άλλα λόγια η συνολική αξία των τελικών αγαθών και υπηρεσιών που παράγονται μέσα σε μια χώρα σε μια συγκεκριμένη περίοδο, ας πούμε ένα έτος. Οι διεθνείς οργανισμοί το χρησιμοποιούν, όχι τυχαία, ως βασικό δείκτη παραγωγικής και οικονομικής δραστηριότητας. Ως εργαλείο απογραφής θα μπορούσε να έχει ένα νόημα. Αν θες να ξέρεις πόσο παράγει περίπου μια οικονομία,
τι κλάδοι κινούνται, τι μέγεθος έχει η επίσημη αγορά, μπορεί να πεις ότι το ακαθάριστο εθνικό προϊόν σου δίνει μια μορφή ενός χάρτη. Όμως ο χάρτης δεν είναι το έδαφος και εδώ είναι το έγκλημα. Η πρώτη δολιότητα είναι ότι πήραν έναν δείκτη συναλλαγών και τον παρουσίασαν σαν δείκτη ζωής. Το ακαθάριστο εθνικό προϊόν δεν ρωτάει αν μια συναλλαγή θεραπεύει ή τραυματίζει. Δεν ρωτάει αν η δαπάνη έγινε επειδή ο άνθρωπος άνθησε ή επειδή κατέρευσε. Δεν ξεχωρίζει το νοσοκομείο που σώζει από την αρρώστια από την αρρώστια που γέμισαν το νοσοκομείο. Δεν ξεχωρίζει το σχολείο από το φροντιστήριο που γεννήθηκε επειδή το σχολείο αποδυναμώθηκε. Δεν ξεχωρίζει την παραγωγή από την πρόσοδο, τη δημιουργία από την αποσύνθεση και την αυτάρκεια από την εξάρτηση. Πώς γεννήθηκε? Ακαθάριστο εθνικό προϊόν και εθνικοί λογαριασμοί γεννιούνται μέσα στην ανάγκη του κράτους να δει την οικονομία ως σύνολο. Με τη μεγάλη ύφεση του 1930, οι κυβερνήσεις δεν είχαν χάρτη της καταστροφής. Έπρεπε να μετρήσουν εισοδήματα, παραγωγή, απασχόληση, κατανάλωση, αποταμίευση και υπήρξε ο Σάιμον Κούσνετς και άλλοι πρωτοπόροι της εθνικής λογιστικής που τα λέγαμε και των λογιστικών σχεδίων που φέρουν τα κράτη, προσπάθησαν να φτιάξουν αυτό το χάρτη. Ο Κούσνετς όμως είχε προειδοποιήσει από νωρίς. Η ευημερία ενός έθνους δύσκολα μπορεί να συναχθεί από τη μέτρηση του εθνικού εισοδήματος. Δηλαδή ο άνθρωπος που βοήθησε να στηθεί το εργαλείο έλεγε στην ουσία μην το κάνετε θρησκεία, είναι απλώς μία αποτύπωση. Μετά ήρθε βέβαια ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος και άλλαξε η λειτουργία του εργαλείου. Οι εθνικοί λογαριασμοί έγιναν μηχανισμός πολεμικής κινητοποίησης. Πόσο μπορεί να παράγει η χώρα, πόσο μπορεί να πάρει το κράτος για όπλα, στρατό, καύσιμα, εργασία, μεταφορές, χωρίς να καταρρεύσει μια κοινωνία. Το ακαθάριστο λοιπόν εθνικό προϊόν, το ΑΕΠ, γεννήθηκε ως χάρτης παραγωγικής ικανότητας, όχι ως χάρτης ευτυχίας ή ως χάρτης δικαιοσύνης ή ως χάρτης ελευθερίας. Και μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, λογικό, ο Οργανισμός των Ηνωμένων Εθνών διαμόρφωσε το Διεθνές Σύστημα Εθνικών Λογαριασμών. Η συγκρισιμότητά του έγινε παγκόσμια γλώσσα, τα κράτη, τράπεζες, οργανισμοί, επενδυτές απέκτησαν ένα κοινό αριθμητικό τρόπο ώστε να μπορούν να δανείζουν τις χώρες σε ένα έναο χρέος και να τις ψωμολυσούν. Και βεβαίως εδώ γίνεται και η μετάλλαξη. Όπως είπαμε, ο Κούσνετ, ο άνθρωπος που βοήθησε να στηθεί αυτό το εργαλείο, είχε προειδοποιήσει για την πιθανότητα να μετασχηματιστεί σε κάτι το οποίο θα ήταν τρομακτικό για τους λαούς. Και η ιστορία πιο βαθιά, πιο τραγική από όσο την είπαμε. Γιατί ο Κούσνετς απλώς δεν προειδοποίησε, έδωσε τη μάχη και την έχασε. Όταν λοιπόν ήθελε το ΑΕΠ να μετράει την ευμάρεια, και επειδή ήθελε να μετράει την ευμάρεια, πρότεινε κάτι ριζοσπαστικό. Να αφαιρεθούν από τον αριθμό ορισμένα πράγματα που, όπως έλεγε, δεν κάνουν τον άνθρωπο να ζει καλύτερα. Ήθελαν να αφαιρεθούν, παράδειγμα, στρατιωτικές δαπάνες. Ήθελε να αφαιρεθεί μεγάλο μέρος της διαφήμισης. Ήθελε να αφαιρεθεί η χρηματοπιστωτική κερδοσκοπία. Τα ονόμαζε αυτά αναγκαία κακά πράγματα που ίσως χρειάζονται, αλλά δεν είναι ευημερία, δεν είναι ζωή, δεν αντιπροσωπεύουν στην πραγματικότητα την κοινωνία των ανθρώπων και δεν πρέπει να μπαίνουμε στο νούμερο που υποτίθεται που λένε ή που δείχνει ότι μια κοινωνία ανθεί. Και όταν ήρθε ο πόλεμος, ο δεύτερος, οι σχεδιαστές της πολεμικής οικονομίας ήθελαν να κάνουν ακριβώς το αντίθετο, γιατί όλα στηνιζόντουσαν πάνω σε μία λέξη. Δάνεια από τους τραπεζίτες. Ήθελαν λοιπόν οι στρατιωτικές δαπάνες να μετρώνται, να φαίνονται, να μεγαλώνουν το νούμερο, γιατί το νούμερο ήταν πλέον ο χάρτης για τα πόσα κανόνια, πόσα αεροπλάνα, πόσα πλοία μπορεί να παράγει η χώρα, βασικότερα πόσα χρήματα μπορεί να δανειστεί σε μια πολεμική οικονομία. Και έτσι λοιπόν πέρασε και έγινε έδαφος. Το πιο επικίνδυνο λάθος κάθε εξουσίας είναι να μπερδέψει το χάρτη με το έδαφος. Ο χάρτης είναι μια απλοποίηση. Αφαιρεί λεπτομέρειες για να βοηθήσει να κινηθείς. Αν όμως αρχίσει να πιστεύεις ότι ο χάρτης είναι πραγματικότητα, τότε θα ισοπεδώσεις ό,τι δεν χωράει πάνω του. Και αυτό ακριβώς έχει γίνει το ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Δεν χωράει μέσα του η απλήρωτη φροντίδα. Δεν χωράει η αξιοπρέπεια της εργασίας. Δεν χωράει η κοινωνική συνοχή. Δεν χωράει η φθορά του εδάφους, η εξάρτηση του νερού, η ερήμωση της επαρχίας, η δημογραφική κατάρρευση, η ψυχική εξουθένωση. Αν μια γιαγιά κρατάει το εγγόνι της, σχεδόν τίποτα δεν γράφεται. Αν μια οικογένεια διελυθεί και πληρώνει παιδικό σταθμό, φροντιστή, ψυχολόγο, μεταφορές, νομικές υπηρεσίες, τότε όλα αρχίζουν και γράφονται.
Η κοινωνική διάλυση δηλαδή περνάει από το ταμείο και ξαφνικά γίνεται οικονομική δραστηριότητα και ανάπτυξη. Και όταν κάτι τόσο ζωντανό γίνεται αγοραίο, το ακαθάριστο εθνικό προϊόν χαμογελά. Όταν κάτι κοινωνικό γίνεται τιμολόγιο, το ακαθάριστο εθνικό προϊόν ανεβαίνει. Γι' αυτό η λατρεία του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος είναι βαθιά αντικοινωνική. Δεν βλέπει τον άνθρωπο πριν μπει στην αγορά, τον βλέπει όταν πια η ανάγκη του τιμολογείται. Και φτάνουμε στην πιο κρίσιμη τη δολιότητα του παρονομαστή. Το ΑΕΠ δεν λειτουργεί μόνο σαν αριθμός παραγωγής, λειτουργεί και ως παρονομαστής. Και ο παρονομαστής είναι μέρος του κλάσματος που αποφασίζει πώς θα φανεί ο κόσμος. Δεν λένε απλώς πόσα χρωστάς, λένε χρέος προς ΑΕΠ. Δεν λένε πόσο έλλειμμα έχεις, λένε έλλειμμα προς ΑΕΠ. Δεν λένε απλώς πόσα ξοδεύεις για παιδιά, για υγεία, για άμυνα κτλ. Θα λένε ότι αυτά ποσοστά του ΑΕΠ. Όταν η χώρα λοιπόν πάβει να είναι λαός, παραγωγική βάση, ιστορία, ανάγκη και μέλλον, γίνεται παρονομαστής. Και από εκείνη τη στιγμή ο δείκτης συναλλαγών γίνεται ο μηχανισμός της κρίσης. Η ζωή ενός λαού δεν αξιολογείται με βάση την αντοχή του, την αυτάρκειά του, τη δημογραφική του ικανότητα, την ποιότητα της παραγωγής του, αλλά με βάση το αν ο παρονομαστής του αρκεί για να καθησυχάσει τον πιστωτή, τον δανειστή και τους διεθνείς τραπεζίτες. Και όταν ο παρονομαστής μικραίνει, η θηλιά σφίγγει. Αν το ακαθάριστο εθνικό προϊόν λοιπόν πέσει, το χρέος προς το ακαθάριστο εθνικό προϊόν ανεβαίνει. Ακόμα και αν δεν δανειστείς, ούτε ένα ευρώ παραπάνω. Το ίδιο χρέος φαίνεται βαρύτερο επειδή συρρικνώθηκε η οικονομική βάση με την οποία το συγκρίνεις. Και αυτό είναι το πιο μεγαλύτερο αριστούργημα δολιότητας, γιατί ο αριθμός δεν σε χτυπά μόνο ως χρέος, σε χτυπά ως σχέση και σε σκοτώνει με το κλάσμα. 2014. Τα ναρκωτικά μπήκαν στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Ακούγεται αστείο, αλλά είναι και η γυμνή απόδειξη αυτής της δολιότητας με το ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Υπάρχει ένα εγχειρίδιο, το ESA 2010, δηλαδή το Ευρωπαϊκό Σύστημα Λογαριασμών του 2010, με απλά λόγια. Είναι ο κοινός κανονισμός με τον οποίο όλα τα κράτη-μέλη της Ευρώπης υποχρεούνται να μετράνε την οικονομία τους ώστε τα νούμερα να είναι συγκρίσιμα μεταξύ τους. Το 2014 λοιπόν αυτός ο κανονισμός εισέβαλε και έβαλε κάτι εκπληκτικό. Διέταξε όλα τα κράτη στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν τους τις εκτιμήσεις για παράνομες δραστηριότητες να τις βάζουν μέσα. Ή τα ποσά. Ναρκωτικά, πορνεία, λαθρεμπόριο τσιγάρων και αλκοόλ. Πολύ σωστά το άκουσες. Η Ευρώπη τα περιλαμβάνει στις χώρες όλες του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος, το προϊόν ας πούμε, το εμπόριο της ηρωίνης. Επίσημα λοιπόν στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν των ευρωπαϊκών χωρών. Και τώρα να το σκεφτείς ψυχρά σαν λογιστής. Τι έγινε τη στιγμή που η Ιταλία, η Βρετανία και όλοι πρόσθεσαν αυτά δισεκατομμύρια στο ακαθάριστο εθνικό τους προϊόν? Ο παρονομαστής μεγάλωσε. Και μόλις μεγάλωσε ο παρονομαστής, ο λόγος χρέος προς ΑΕΠ βελτιώθηκε. Το ίδιο ακριβώς χρέος φάνηκε ξαφνικά ελαφρύτερο. Και όχι αυτό επειδή πληρώθηκε 1 ευρώ, όχι επειδή δούλεψε κανείς καμιά ώρα παραπάνω, αλλά επειδή άλλαξε ο τρόπος που μετράμε το κάτω μέρος του κλάσματος. Να λοιπόν η απόδειξη που έλειπε. Όλη την ώρα λέγαμε ότι ο παρονομαστής δεν είναι αθώος, ότι κατασκευάζεται. Ιδού η κατασκευή, με ημερομηνία, με υπογραφή και με κανονισμό. Μια χώρα μπορεί να βελτιώσει τη θέση της απέναντι στους πιστωτές προσθέτοντας στους λογαριασμούς της το εμπόριο ναρκωτικών. Τόσα ναρκωτικά παίρνουμε εδώ στην Ελλάδα. Γιατί δεν έχει αλλάξει το καθαρό? Μήπως δεν τα βάζει καλά η κυβέρνηση? Γιατί δεν βάζει και το εμπόριο των ναρκωτικών, το εμπόριο λευκής σαρκός, το εμπόριο όπλων? Δεν ξέρω. Την Κρήτη οπωσδήποτε θα έχουμε εμπόριο όπλων. Να γίνουμε λίγο πιο υγιείς, βρε παιδί μου. Δεν άλλαξε λοιπόν τίποτα, άλλαξε το κλάσμα. Φουσκώνουν τον παρονομαστή για να φανεί καλύτερο το χρέος. Η Ιταλία που έχει τους ντόπιους μαφιόζους, οι δικοί μας οι μαφιόζοι κρύβονται μέσα στο κράτος. Γι' αυτό δεν μπορούν να συνυπολογιστούν και να φτιάξουν λιγάκι καλύτερα το ποσοστό του ακαθάριστου ή το τελικό αποτέλεσμα του ακαθάριστου εθνικού προϊόντου. Και φυσικά εδώ μπαίνει το αέναος χρόνος, το αέναο χρέος και ο αέναος στόχος. Το χρέος είναι ήδη δύσκολο.
Ο τόκος το κάνει αδυσόπιτο. Γιατί ο τόκος δεν ζητά απλώς να επιστρέψει αυτά που πήρες, ζητά να επιστρέψει περισσότερα στο μέλλον από μια κοινωνία που όπως η δικιά μας έχει ήδη αποδυναμωθεί και βρίσκεται σε μια διαδικασία κατάρρευσης. Η βασική λογική είναι απλή. Αν το επιτόκιο με το οποίο δανείζεται μια χώρα είναι μεγαλύτερο από τον αριθμό ανάπτυξης της οικονομίας, τότε για να σταθεροποιήσει το χρέος της πρέπει να παράγει πρωτογενή πλεονάσματα. Δηλαδή να παίρνει από την κοινωνία περισσότερα από όσα επέστρεψε σε αυτήν, ώστε να στείλει τη διαφορά στους πιστωτές. Και εδώ ξεκινάει και η μηχανή του αέναου χρέους. Για να πληρώσεις, κόβεις. Όταν κόβεις, πέφτει η ζήτηση. Όταν πέφτει η ζήτηση, πιέζεται το ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Όταν πιέζεται το ακαθάριστο εθνικό προϊόν, χειροτερεύει ο λόγος χρέους προς ΑΕΠ. Όταν χειροτερεύει ο λόγος, σου ζητούν νέα μέτρα. Τα νέα μέτρα πιέζουν κι άλλο την οικονομία και ο κύκλος ξαναρχίζει. Δεν σε σκοτώνει μόνο το χρέος, σε σκοτώνει και η θεραπεία του χρέους. Όταν η θεραπεία μικραίνει τη βάση μέσα από την οποία πρέπει να αποπληρώσεις το χρέος. Και αυτό είναι το παράδοξο που μπορεί να τεινάξει μια χώρα στον αέρα. Η χώρα πληρώνει με τρόπο που μειώνει τη δραστηριότητά της. Στραγγίζει την οικονομία, και σε αυτή τη φάση είμαστε, για να δείξει αξιοπιστία. Και όσο στραγγίζει την κοινωνία, αποδυναμώνει την παραγωγή, την κατανάλωση, τη δημογραφία, την εσωτερική ζήτηση, την εμπιστοσύνη, την ίδια αναπαραγωγή του κοινωνικού σώματος. Και πλέον η θεραπεία έχει γίνει αρρώστια. Γιατί η λιτότητα παρουσιάζεται ως εξυγίανση. Ωραία λέξη. Καθαρή, ιατρική. Σου λέει η χώρα πρέπει να χάσει λίπος. Έχετε πολύ λίπος, παιδάκια. Πως πρέπει να γίνει ανταγωνιστική, ότι πρέπει να μαζευτείτε επιτέλους. Αλλά στην πράξη η εξυγίαση αυτή κόβει τους μυς, όχι το λίπος. Κόβει το εισόδημα από την υγεία, κόβει παιδεία, κόβει υποδομές, μεικτές επιχειρήσεις, τοπική αγορά, εργατική ασφάλεια, δημογραφική προοπτική. Και μετά το ίδιο το σύστημα κοιτάζει τον ασθενή που τον αποδυνάμωσε και του λέει δεν ανταποκρίνεται στη θεραπεία, χρειάζεται ακόμα μεγαλύτερη δόση. Και έτσι η λιτότητα γίνεται θεραπεία που αποδεικνύει την ανάγκη της. Όσο αποτυγχάνει, τόσο θα την αυξάνουν. Και αυτή είναι η κεντρική δολιότητα, γιατί το ακαθάριστο εθνικό προϊόν που πέφτει λόγω στραγγίσματος χρησιμοποιείται ως απόδειξη ότι χρειάζεται ακόμα μεγαλύτερο στραγγίσμα. Το χρέος προς το ΑΕΠ που χειροτερεύει λόγω ύφεσης χρησιμοποιείται ως απόδειξη ότι πρέπει να επιταχυνθεί η προσαρμογή. Και έτσι η χώρα που δεν κυβερνάται πια πολιτικά, κυβερνάται λογιστικά, όπως η δική μας, η κοινωνία δεν αποφασίζει τι χρειάζεται για να ζήσει, ο πίνακας χρειάζεται και αποφασίζει για το τι πρέπει να κόβει. Μια κόπη. Και βεβαίως το όπλο που είναι στραμμένο απέναντι σε όλους. Τώρα μιλούσαμε μέχρι τη δική μας γλώσσα, τη γλώσσα της κοινωνίας, των ανθρώπων, της αξιοπρέπειας. Ας μιλήσουμε τη δική τους γλώσσα, τη γλώσσα των αριθμών. Για να δείξουμε ότι ακόμα και μέσα στη δική τους τη μαθηματική γλώσσα η λιτότητα είναι ένα ψέμα. Υπάρχουν δύο γράμματα, το R και το G. Το R είναι το επιτόκιο, πόσο κοστίζει να δανειστείς, πόσο τόκο πληρώνεις στους πιστωτές σου, και το G είναι ο αριθμός ανάπτυξης, πόσο μεγαλώνει γρήγορα η οικονομία σου. Και τα δύο αυτά γράμματα είναι βασικά γιατί πάνω τους παίζεται όλη η μοίρα του δικού μας και των άλλων λαών. Οι ίδιοι τεχνοκράτες έχουν έναν κανόνα γραμμένο στα δικά τους τα βιβλία. Λέει το εξής: αν το επιτόκιο που πληρώσει είναι μικρότερο από το ρυθμό που μεγαλώνει η οικονομία σου, αν δηλαδή το R είναι μικρότερο από το G, τότε το χρέος ως ποσοστό ακαθάριστου του εθνικού προϊόντος μικραίνει μόνος του. Χωρίς περικοπές, χωρίς πλεονάσματα, χωρίς να στραγγίξει την κοινωνία. Απλώς επειδή η οικονομία μεγαλώνει πιο γρήγορα και έτσι ο τόκος, η θηλιά, χαλαρώνει από μόνη της. Αυτό δεν το λέει κανένας επαναστάτης, το λέει το επίσημο βήμα των οικονομολόγων του κόσμου. Ο Ολιβιέ Μπαλανσάρ, ο άνθρωπος που υπήρξε επικεφαλής οικονομολόγος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, του ίδιου ταμείου που μας επέβαλε εμάς τη λιτότητα. Και το 2019 στάθηκε μπροστά σε όλους και είπε, με τα δικά του λόγια λέει, αν το R είναι μικρότερο από το G, το χρέος δεν είναι το τέρας που σας είπαμε. Κατάλαβε δηλαδή το μέγεθος της απάτης. Στα χρόνια που τα επιτόκια ήταν στο πάτωμα, το R ήταν μικρότερο από το G. Η λιτότητα δεν ήταν μαθηματική αναγκαιότητα, δεν είναι οι αριθμοί που δεν έβγαιναν, οι αριθμοί έβγαιναν μια χαρά. Η λιτότητα ήταν η πολιτική επιλογή, μια απόφαση για το ποιος θα πληρώσει και ποιος θα εισπράξει, ντυμένος με το κέρος της αριθμητικής αναγκαιότητας, για να μην μπορείς να την αμφισβητήσεις.
για να σου φαίνεται σαν ένα νόμος της φύσης και όχι σαν αυτό που ήταν στην πραγματικότητα. Μια πολιτική επιλογή των αισχρών και αχρίων ανθρώπων. Δεν μας τράγησαν λοιπόν επειδή έπρεπε, μας τράγησαν επειδή το αποφάσισαν. Και όταν μας το είπαν, μας το δώσανε έτσι ώστε να μην υπάρχει και να λένε δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Και η Ελλάδα είναι το εργαστήριο του παρανομαστή. Έζησε αυτή τη μηχανή σχεδόν με εργαστηριακή καθαρότητα. Το πρόβλημα παρουσιάστηκε ως πρόβλημα αριθμών. Έλλειμμα, χρέος, ακαθάριστο εθνικό προϊόν, βιωσιμότητα. Η λύση παρουσιάστηκε ως πρόβλημα αριθμών. Περικοπές, πλεονάσματα, αποκρατικοποιήσεις, μεταρρυθμίσεις, αναδιορθώσεις. Όμως κάτω από τους αριθμούς υπήρχε η κοινωνία μας. Οι μισθοί που κόπηκαν, οι συντάξεις που κόπηκαν, οι νέοι που έφυγαν, οι επιχειρήσεις που έκλεισαν, οι οικογένειες που διαλύθηκαν, τα νοσοκομεία που έκλεισαν, πιέστηκαν, μειώθηκαν, σπίτια που έγιναν ενέχειρα και η δημόσια περιουσία που μπήκε στο τραπέζι. Το τραγικό λοιπόν είναι ότι παρά την δημοσιονομική προσπάθεια, το ίδιο το χρέος προς ακαθάριστο εθνικό προϊόν επιδεινώθηκε μέσα στα προγράμματα επειδή η ύφεση και η αποδυνάμωση του παρονομαστή ήταν τεράστιες. Ο αριθμός για τον οποίο θυσιαζόταν η κοινωνία δεν θεραπευόταν με τη θυσία, χειροτέρευε. Και η Ελλάδα δεν απέτυχε απλώς να λύσει μια εξίσωση. Έγινε η απόδειξη ότι η εξίσωση ήταν στημένη ώστε να νομιμοποιεί τη θυσία, τη ληστεία και την απληστία των αχρίων πολιτικών, τραπεζών, ντόπιων και του εξωτερικού. Τώρα, για το σήμερα. Θα πούν όλοι, καλά όλα αυτά. Η Ελλάδα τα κατάφερε, το χρέος της πέφτει, ας μην γκρινιάσουμε πια. Και ας είμαστε λοιπόν προσεκτικοί, γιατί εδώ η ίδια η δολιότητα που μας στραγγαλίζει στην ύφεση τώρα τρέχει ανάποδα και φοράει και το χαμόγελο της επιτυχίας. Τα νούμερα. Στην κορύφωση της πανδημίας το 2020, το ελληνικό χρέος πέρασε τα 200% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Σήμερα το 2025 έχει πέσει στα 146%, έτσι μας λένε. Μια πτώση εντυπωσιακή και μας παρουσιάζουν ως τρίαμβο, ως απόδειξη ότι ο δρόμος ήταν σωστός. Να ρωτήσουμε όμως ένα πράγμα που δεν θέλουν να τους ρωτήσουμε. Γιατί έπεσαν? Η απάντηση από το στόμα της ίδιας Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Λέει ότι το χρέος πέφτει χάρη σε δύο πράγματα. Στα δημοσιονομικά πλεονάσματα και στην στέρεη ονομαστική ανάπτυξη του ΑΕΠ. Ονομαστική, να η λέξη κλειδί. Ονομαστική ανάπτυξη σημαίνει το καθάριστο εθνικό προϊόν μετρημένο στις τρέχουσες τιμές, χωρίς να αφαιρεθεί ο πληθωρισμός. Δηλαδή όταν οι τιμές ανεβαίνουν, το ψωμί, το ρεύμα, το ενίκιο, όλα κρυβαίνουν, το ονομαστικό ΑΕΠ φουσκώνει. Ακόμα και αν δεν παραχθεί ούτε ένα καρβέλι παραπάνω. Και μόλις φουσκώσει ο παρονομαστής, το χρέος από πάνω του φαίνεται μικρότερο. Το πιάνεις? Είναι ακριβώς το αντίστροφο εκείνο που έπαθαμε όλοι στην κρίση. Τότε η ύφεση μίκρινε τον παρονομαστή, το χρέος φαινόταν μεγαλύτερο και έτσι ζητούσαν νέα μέτρα. Τώρα ο πληθωρισμός μεγαλώνει τον παρονομαστή, το χρέος φαίνεται μικρότερο και σου πουλάνε επιτυχία. Και στις δύο περιπτώσεις ο άνθρωπος από κάτω δεν βελτιώθηκε. Στην κρίση φτώχυνε, στην ανάκαμψη πληρώνει τα πάντα ακριβότερα, από το ενίκιο μέχρι το ρεύμα και ό,τι άλλο έχει να πληρώσει. Και βλέπει τα παιδιά του να φεύγουν σε μια χώρα που αναπτύσσεται δήθεν, αλλά δεν έχει χώρο για ανάπτυξη. Αυτά λοιπόν τα λίγα σήμερα. Ξέρω ότι η οικονομία μπορεί να μην είναι το αγαπημένο σας θέμα, αλλά νομίζω ότι σας έδωσα ακριβώς την εικόνα όσο πιο αντικειμενικά και τεκμηριωμένη γίνεται, χαρτί και καλαμάρι, πλήρως αποδεδειγμένη, και στέκομαι απέναντι στον κύριο, ποιος είναι ο Χατζηδάκης, το Χατζηδάκη, στο Στουρνάρα, στους υπόλοιπους τραπεζίτες, εάν θέλουν να τους χώσω τα χαρτιά στη μούρη σε δημόσια κουβέντα παρουσίαση. Αυτή η εκπομπή δεν λέει ψέματα. Αυτή η εκπομπή προσπαθεί στο βαθμό που της είναι εφικτό να παρουσιάσει όσο δυνατόν πλησιέστερα τη λέξη αλήθεια. Λοιπόν,
Αυτά είχα να πω σήμερα. Σας αγαπάω όλους. Σας ευχαριστώ όλους. Ευχαριστώ όλους όσους ήταν συντονισμένοι στα Αιτζιανά, στη συχνότητα του 103,6. Ευχαριστώ όσους ήταν συντονισμένοι εδώ στο YouTube, στο Alex Τσίγκος. Και εσάβριον τα νεότερα. Χρειαζόμαστε πάρα πολύ τύχη. Οι συγκλονιστικοί αριθμοί που χαρακτηρίζουν τις σχέσεις, τις διαστρωματικές σχέσεις αριθμούς της κοινωνίας μας, ο αριθμός των αποκλεισμένων και ο αριθμός των συνταξιούχων και ο αριθμός των ανέργων, δημιουργεί ένα εκρηκτικό μείγμα και είναι ακριβώς αυτό που θέλουν να αποφύγουν με τις δημιουργίες αυτών των νέων κομμάτων ή των άλλων των υπόλοιπων υπαρχόντων, για να μην σπάσει η κοινωνία σε μία έκρηξη όπως δεν την έχουν ξαναδεί, όπου εκείνος ο αριθμός των 3 εκατομμυρίων που έγινε για την ημέρα του 28 Φεβρουαρίου, η μέρα των τεμπών, να είναι τίποτα μπροστά σε αυτό που μπορεί να ξεσπάσει. Και να ξέρετε ότι το σύστημα θα μας δώσει πολλές σφαλιάρες. Θα μας δώσει σφαλιάρες εθνικές για να κατεβάσουμε το κεφάλι. Θα μας δώσει σφαλιάρες κοινωνικές για να κατεβάσουμε το κεφάλι. Θα στοχεύουν ακριβώς σε αυτό το πράγμα, στο να κάνουν τον Έλληνα που νιώθει ηττημένος να νιώσει εντελώς ηττημένος, εντελώς στα γόνατα, εντελώς κάτω στα πατώματα. Αυτό να το θυμόμαστε. Γιατί οι επόμενες 2-3 χρονιές θα είναι επίσης σημαντικές όσες ήταν οι χρονιές, για παράδειγμα 1920-1922 ή 1945-1949. Δεν ξέρω πώς ο λαός μας θα τα καταφέρει και θα βγει από αυτή την έγκαινη. Δεν ξέρω αν θα σκεφτεί ο καθένας την παρτάρα του ή θα σκεφτούν οι κοινωνίες μήπως μπορούν να διασωθούν. Αλλά νομίζω ότι αυτό που συμβαίνει και ήδη εμφανίζεται στους αριθμούς και εμφανίζεται στις προσωπικές μικρές ζωές μας, θα εμφανιστεί σαν κύμα τεράστιο μέσα σε όλη την ελληνική κοινωνία. Όχι απλώς λέει ήττα, συντριβή ακριβώς. Σας ευχαριστώ λοιπόν, με αγάπη. Ευχαριστώ και τον Αλέξανδρο Γιαννόγλου